Ναι. Έλα, τι κάνεις? Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, είμαι την Πάτρα, καλό μου παιδί, ο Βασίλης. Έλα κύριε Βασίλη μου, τι κάνεις? Καλά, παιδί μου. Χάθηκες? Χάθηκα, μωρέ, τι, ήμουν άρρωστος. Να σου ζητήσω μια χάρη. Το ζητάνε οι ακροατές. Μπορείς να πεις είμαι ο κύριε Βασίλης από την Πάτρα και μόλις τελείωσα? Τι να τελειώσω? Αυτό όχι, θέλω να μου πεις αυτή την ατάκα μόνο. Είμαι ο κύριε Βασίλης, τελείωσα τη δουλειά μου. Όχι, θέλω να μου πεις και από την Πάτρα. Είμαι ο κύριε Βασίλης από την Πάτρα και μόλις τελείωσα, όπως το λέω εγώ. Γιατί να σου πω μόλις τελείωσα, τι είναι αυτό? Άμα θες, λέω. Δεν θέλω. Μπορείς να μου κάνεις τη χάρη? Δεν σε κάνω, άμα θέλω, τι άμα θέλω? Την Πετρούλα την έχεις δει? Τι είναι εκείνη? Που πετάει τα βυζιά στον καιρό. Ποια είναι η Πετρούλα? Μία με βυζιά τέλος πάντων, ξανθιά. Δεν την ξέρω αυτή. Θέλω έτσι να το πεις. Είμαι ο κύριε Βασίλης από την Πάτρα και μετά να το αλλάξει λίγο και μόλις τελείωσα. Εγώ θέλω να μεταλάβω τώρα, μην λες τέτοια πράγματα τώρα, μου λες Πετρούλα και αρχεία. Πότε θα μεταλάβεις? Μη λες αρχεία κύριε Βασίλη μου, θα μεταλάβεις. Εκεί μεθαύριο, θα μεταλάβω ρε. Να σου πω κύριε Βασίλη, είσαι παντρεμένος? Ναι, παντρεμένος είμαι, τι. Ζει η γυναίκα, ζει? Ζει, πάει και απόξω μαύρο, τι καταλαβαίνεις τώρα. Τι απόξω? Το δίνεις και έξω κύριε Βασίλη μου? Πέρα, μη λες τέτοια πράγματα ρε, βρεθεί κανιά χρυσά, πάω εκεί όταν έχω επιθυμίες, μεταλαβαίνεις. Τι είναι δυνατόν, τι χάπια παίρνεις? Τι να πάρω εγώ χάπια ρε, τι τα θέλω εγώ τα χάπια? Επειδή είσαι λίγο ραμολιμέντο. Όταν είμαι άρρωστος εκεί που πίνω κανένα από εκείνα τα παυσίπονα, τι θα πάρω? Τι θα πάρεις για να αποδώσεις καλά, γι' αυτό? Τι να αποδώσω καλά? Στο σεξ. Άστο αυτού να σου, τα ξέρω εγώ, ποδίνω εγώ. Να σε ρωτήσω κάτι. Πες μου. Πού φυτεύεται, θέλω να έρθω απάνω ρε? Στη Γλυφάδα. Στη Γλυφάδα, πού είναι η Γλυφάδα? Θα έρθεις με το της Caravan? Το Opel δεν το έφτιασα τα μάξι, σου είπα να μου βρείτε ένα διαφορικό, με γράψα αρχίδια σας. Αυτό με το σκαναβαίο, δεν έχουμε με το Opel. Με το σκαραβέο και σκαραβαίο? Έχω ένα σκαναβαίο 2000 κυβικά. Θες να έρθεις να φυτέψεις τώρα? Ναι, έχω ρε γκασμά, έχω σεπαρνιά, έχω το πατητό, έχω όλα τα εργαλεία ρε. Αυτό, γιατί να μην φυτέψω ρε, τα κάψανε γάμο τον αντιχριστό τους όλα. Ξέρω, αλλά... Δεν αφήκανε Χριστό, αλλά πού θα έρθω, μου λες εσύ στην Γλυφάδα, πού θα πάω σου λέω. Και μου λες εσύ πού είναι αυτό που λες εσύ, λες έχω φύγω απάνω. Ξέρεις τι θα φυτέψουμε όμως? Τι να φυτέψω? Σικές θα φυτέψουμε, σικές. Τι είναι σικές, όχι τι σικές στα βουνά απάνω. Σικές θα βάλουμε, από σικές έχουμε ανάγκη, έχουμε έλλειψη από σικές. Τι είναι σικές? Μα τι κουβέντες είναι αυτές κύριε Βασίλη μου, θα μεταλάβεις, σύνελθε. Θα μεταλάβω, το ξέρω, μια κουβέντα με εξορκίζεις εσύ και γι' αυτό. Ναι, αλλά άμα λες, την έχεις και εσύ τη βρωμιά έτοιμη όμως. Ποια βρωμιά ρε, που έχω βρωμιά ρε, θα πάω να μεταλάβω, μεθαύριο ούλο μου το λες, εσύ με ανακατώνεις, μην είσαι παράξενος άνθρωπος. Δεν είμαι παράξενος, εσύ είσαι λίγο στρίγκλα. Τι στρίγκλας είμαι εγώ που σου παίρνω σου λέγω σε πήρα τηλέφωνο να έρθω να φυτέψουμε και μου λες να πού θέλω να πάω σου λέω να είμαι. Εγώ σου λέω θα φυτέψουμε σικές. Δεν θέλω να φυτέψουμε, σου είπα και τα δέντρα που είναι καημένα να πάρουμε οξυγόνο. Ο κόσμος με αυτό το δέντρο εσύ το καταλαβαίνεις, εγώ έχω διαβάσει βιβλία. Ναι, αλλά κύριε Βασίλη, από το δέντρο. οφείλω να σου πω κύριε Βασίλη όμως ότι στο δάσος εκεί που θα φυτέψουμε υπάρχουν και φίδια. Όφιλες να το ξέρεις αυτό. Άσα γάμισα φίδια, ψωμί θα έχω και να φέρω ψωμί κοντά μου, τι να κάνω? Τι ψωμί? Ψωμί, τι θα φάμε το μεσημέρι? Να φάμε δηλαδή το φίδι σε σάντουιτς? Όχι γάμο τον αντιθρό σου, θα φάμε φίδι, σου λέω ψωμί, φαΐ ρε, φαΐ δεν θα φάμε όταν δουλεύουμε ρε. Ωραία, και το φίδι δεν είναι φαΐ δηλαδή? Το φαΐ, εσύ με έχεις πρίξει από το... Ρε, όποτε σε παίρνω από τα πάλια. Άστο και, το είπαμε εγώ πάλι το είπα και χθες το βράδυ, πάλι τέτοιες μαγικές είχε πες του. Ποιος άλλο να κατέβεται αυτά τα πράγματα, μια και το έφερες στην κουβέντα? Με ποιον? Με τα φίδια εκεί στην τηλεόραση και χθες το βράδυ πάλι το είχατε βαλμένο. Το φίδι? Ναι, τι μαγικές, αφού τρώμε ψωμί και την ώρα σου λέω, 10 η ώρα. Κάνε γκομενίτσα να πούμε, που βάλε κάτι τέτοιο. Α, είσαι και πηδιχτούλης κύριε Βασίλη. Άμα από εκείνο τα φίδια καλύτερο είναι να βάλεις τίποτα άλλο. Γι' αυτό όταν έχεις το ψωμί και το τρως μόνο του, αντί να τρως ένα ξεροκόμματο ψωμί, να σκέφτεσαι ότι μπορεί να έχει και φίδι μέσα. Φίδι δεν το φας εσύ, γιατί αν το φάω εγώ φίδι? Εγώ σου είπα, εγώ σου λέω θα φέρω ψωμί απάνω, τυρί μου, αυτά τα πράγματα, μα φέρω μια μπουκάλα κασί να πιω αφού θα δουλέψουμε. Τι θα... Ρε και Βασίλη, θα φυτέψουμε ή θα πιούμε τώρα, σύνελθε? Τι είναι αυτά τα πράγματα, έχεις να μεταλάβεις το μεσημέρι δεν σταματάνε, ρε, θα μεταλάβω το πρωί και μετά θα έρθω απάνω. Ωραία, είναι Κυριακή η υδατροφύτευση. Πότε, πόση του μήνα? 15 του μήνα. Κάτσε να το γράψω, περίμενε. Σημείωσε. Και πού είναι, σε ποιο σημείο για να το περίμενε? Είναι στη Γλυφάδα. Από πού θα έχουμε, σου λέω, δεν έχω έρθει στην Αθήνα, ρε. Παίρνεις την Αθηνών Θεσσαλονίκης. Ναι. Και μόλις φτάσεις σύνορα Βουλγαρία. Ποια Βουλγαρία?
πάνω. Ευτού να έρθω στην Γλυφάδα που δεν κάνουμε στη Βουλγαρία, ρε. Ναι, αλλά πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και την Εγνατία. Τσάμπα την έκανε. Ποια να κάνει? Την Εγνατία. Ποια Εγνατία, ρε, μα. Ξέρεις που πάει η Εγνατία, ρε, που τη βλέπω και στην τηλεόραση. Ψηλά, ρε. Ναι, αλλά αφού σε κατάλαβα τη Μερακλήση, είσαι στη Βουλγαρία, έχει και Βουλγάρες. Καλά θα περάσει. Α, άλλο κοινό, καλά, εντάξει. Α, δεν σε χάλασε. Εγώ θα σε πάρω μεθαύριο πάλι να μου πεις τι ώρα αρχινάει, γιατί μπορεί να έρθω απάνω. Αν έρθεις πάνω στην ενδροφύτευση, να έρθεις να με βρεις. Και να. Είσαι ο Αποστόλης. Αποστόλης το επόμενο, μπορεί ο Αποστόλης να είναι εκεί. Ένας είναι, Μπαρμπαγιάννης. Ο κ. Φαρακρός θα είναι εκεί. Ποιος? Ο Μπάμπε, ο Χαράλαμπος, πώς θα είναι. Ο Παπαδημητρίου. Ναι, θα είναι και εκείνος. Ναι, δεν ξέρω αν θα το γνωρίσεις, τώρα έχει βάλει περουκίνη. Ο Ψάλτες. Ο Ψάλτες θα είναι. Αν τον γνωρίσω αυτόν τον άνθρωπο, γιατί φαίνεται καλό παιδί ο Ψάλτες. Λαμπρό. Ψηλή, να σου κάνω μια ερώτηση. Αφού σικές δεν θες να βάλουμε, τι θα έλεγες να βάλουμε κανένα σπόρο έτσι περίεργο? Τι σπόρο? Χασίσι. Πώς? Χασίσι. Τι το θες το χασίσι, τρεπόστερε που πηγεί σαν τα κοκορόπουλα, θα πεθάνετε με τους μαλακίες. Πιέτε κρασάκι του Θεού. Ακούς? Με μέτρο το κάνουμε. Στο στόμα σου ούτε για κουβέντα αυτά τα βλακίες. Με μέτρο το κάνουμε, δεν το κάνουμε κι εμείς. Μην το ξαναβάζεις ποτέ στο στόμα σου αυτή την κουβέντα. Έχει γίνει η νεολαία μπίτι ούτε να γράψουν δεν μπορούνε με τα συγχωρήσεως. Αυτό λες να φταίει λοιπόν, Αλλά... Πού να ξέρω κι εγώ, χίλια άγχη είχα, δεν ήξερα ότι να το χασίσει. Καλά, λέγεσαι. Έγινε, έλα σε πάρω μεθαύριο, γεια σου. περιμένω. Σε πάρω εγώ μεθαύριο, να έρθω απάνω. Να μου πεις στον δρόμο κανονικό πώς θα έρθω. Την ίδια ώρα να πάρεις τηλέφωνο. Τέτοια ώρα θα πάρω, αφού δεν σε βρίσκω άλλη ώρα, πότε να σε πάρω. Αυτή την ώρα μόνο με βρίσκεις. Ναι, θα σε πάρω και να σε καλά. Να έχεις φωτογραφική μηχανή, να βγάλουμε αγκαλιά φωτογραφία. Έγινε, χάρηκα που σ' άκουσα. Εγώ να είσαι καλά και οικογενειακός να είσαι καλά. Άντε, γεια.